Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα πάμε να σας φτιάξω σοκολατένιο παγωτό πραλίνας με μόνο δύο υλικά. Σε ένα μπολ θα ρίξω κρύα κρέαμα γάλακτος 600 γραμμάρια με 35% λιπαρά και με ένα μίξερ θα χτυπήσω πάρα πολύ καλά. Με το που σχηματιστούν οι κορυφές σταματάμε. Και τώρα θα ρίξω 400 γραμμάρια πραλίνα σοκολάτας. Και συνεχίζουμε να χτυπάμε για περίπου ακόμα 2 με 4 λεπτά μέχρι να γίνει ένα ωραίο μείγμα. Το ρίχνουμε σε μια φόρμα 13x32. Και τέλος θα ρίξω έξτρα πραλίνα από πάνω. Και με ένα ξυλάκι από σουβλάκι ανακατεύουμε την πραλίνα μέχρι να κάνει σχέδια στο παγωτό. Καλύπτουμε με μια μεμβράνη και θα το βάλουμε στην κατάψυξη για περίπου 6 ώρες. Μετά από 6 ώρες αφαιρούμε το παγωτό από την κατάψυξη, αφαιρούμε τη μεμβράνη και το αφήνουμε 10 λεπτά σε θερμοκρασία δωματίου για να μπορέσουμε να σερβίρουμε. Κοιτάξτε πόσο ωραία βγαίνει η μπάλα με το σκουπ. Είναι μαλακό και πάρα πολύ γευστικό. Ωστόσο εσείς φίλοι μου μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας και ένα like γιατί έτσι μας βοηθάτε να συνεχίσουμε. Είναι ένα παγωτό με μόνο δύο υλικά, γίνεται πάρα πολύ εύκολα και είναι πάρα πολύ νόστιμο. Τα παιδιά σας θα το λατρέψουν και είναι έτοιμο να το απολαύσουμε. Αυτό ήταν το βίντεό μας φίλοι μου για σήμερα. Ακολουθήστε για περισσότερες εύκολες και νόστιμες συνταγές. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά.